Λοιπόν, φίλε Μιχάλη, με κάλεσες εδώ σήμερα να σου μιλήσω επιγραμματικά σε 1 ή 2 τρίλεπτα για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Καταρχάς, το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, όπως έχουμε όλοι καταλάβει, άλλοι νωρίτερα, άλλοι αργότερα, πάντως πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν καταλάβει ότι είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Τόσο από πλευράς οικονομίας, όσο και από πλευράς περιβάλλοντος. Και το άλλο συναρπαστικό με το όλο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων είναι ότι είναι και ένα θέμα που μπαίνει πάρα πολύ μέσα στην οτροπία που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος προοδευτικός και μιας κυβέρνησης σωτηρίας, όπως είναι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, η υπερχόμενη. Γιατί αφορά τον πολίτη. Είναι στον πυρήνα δηλαδή της αριστερής, αν θέλετε, νοοτροπίας, λογικής και φιλοσοφίας, ότι ο πολίτης πρέπει να είναι γνώστης των επιπτώσεων που έχουν οι πράξεις του, η παραγωγή του απέναντι στον εαυτό του και στην κοινωνία. Με αυτή την έννοια, αυτό που θα περιμέναμε και περιμένουμε από την καινούργια κυβέρνηση που έχουμε του ΣΥΡΙΖΑ είναι, περιμένουμε να εφαρμόσει με ραγδαίο και προκατηρώμενο τρόπο συστήματα αποκεντρωμένης διαχείρισης απορριμμάτων που θα επικεντρώνονται στον διαχωρισμό στην πηγή, στον πολίτη δηλαδή, κάνοντας σαφή στον πολίτη και στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά βασικά στον πολίτη, ενημερώνοντας τον πολίτη για τα κέρδη που έχει, το όφελος που έχει, μπορεί να αποκομίσει από αυτή την ενέργεια, τόσο σε ποιότητα ζωής που αφορά την οικονομία της οικογένειάς του, όσο και σε περιβάλλον της περιοχής του.